Γεια σας, είμαι η Αμάγια Σοφία και αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις ιέρειες της νέας εποχής. Το να είσαι ιεριά σημαίνει ότι πρέπει να βρεις την προσωπική σου δύναμη και τη σύνδεσή σου με τον ανώτερο εαυτό και τα συμβούλια που υπηρετείς. Εγώ προσωπικά συνδέομαι με την ενέργεια του Ιησού και της Μητέρας Μαρίας πολλά χρόνια και τελευταία έχω και τη Μαρία τη Μαγδαληνή. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι θεραπευτές και όσοι διδάσκουν εναλλακτικές θεραπείες θα πρέπει να προσέξουν τη λύθη που έχουν. Πολλοί άνθρωποι έχουν oblivion, λύθη. Δεν μπορούν να βρούνε το σπίτι της ψυχής τους. Όταν λοιπόν συμβαίνει αυτό και υπερλειτουργεί ο εγκέφαλος χωρίς την καρδιά και χωρίς τη διαίσθηση, τότε μπορεί να γίνουν πολύ σοβαρά λάθη στην υγεία των ανθρώπων. Είχα μία κοπέλα τα τελευταία 12 χρόνια και της έκανα εναλλακτικές θεραπείες. Αυτή η κοπέλα προσπαθούσε με την εκκλησία να καθαρίσει μαύρες μαγείες και συκοφαντίες οι οποίες συνέβαιναν με πρόθεση και όχι ασυνείδητα. Έτυχε αυτό το κορίτσι να ήταν στο πεπρωμένο του να κάνει ένα Άγιο παιδί. Αυτή η κοπέλα λοιπόν, αφότου προσπάθησε 10-15 χρόνια με την Ορθόδοξη θρησκεία, ανακάλυψε ότι πρέπει μόνη της να βγάλει άκρη με το πεπρωμένο της. Το κορίτσι αυτό λοιπόν έκανε ιερή νηστεία από σεξ, από κρέας και από παρέες της νύχτας και είχε απομονωθεί. Το θέμα είναι όμως ότι είχε μιλήσει στην αδερφή ψυχή της που έπρεπε να κάνουν μαζί το Άγιο Παιδί 20 χρόνια πριν και αυτός την απέρριψε γιατί αγαπούσε μία άλλη. Αυτή λοιπόν προχώρησε, της είχε πει η Παναγία ότι θα έρθει κάποτε να σε πάρει αυτός ο άνθρωπος από την Ελλάδα. Αυτό το κορίτσι όμως είχε πάρα πολλά προβλήματα και πνευματικά και σωματικά. Ήδη είχε χρόνια κόπωση από μικρή γιατί ήταν σεξουαλικά κακοποιημένη και ήταν στην προηγούμενη της ζωή αρχιέρεια και την λιτσάραν οι παπάδες. Οπότε ήρθε σε μένα να κάνει αγγελικό ρέικι και ήρθε σε μένα να κάνουμε EFT, ανθοϊάματα και μία άλλου είδους θεραπεία. Πήγαινε και σε ψυχολόγο, ο οποίος ο ψυχολόγος συνεργαζόταν μαζί μου. Αυτή η γυναίκα λοιπόν έπαθε τρομερές ημικρανίες και νευραλγίες, δεν μπορούσε να ανοίξει τα μάτια της, δεν μπορούσε να οδηγήσει 7 χρόνια, δεν μπορούσε να διαβάσει 10 χρόνια. Αυτή η γυναίκα αναγκάστηκε να αλλάξει 6 σπίτια γιατί στο μέρος που έμενε ενεργοποιούνταν οι πύλες του σκοταδιού. Τι συμβαίνει τώρα? Όταν είναι δύο άνθρωποι συζευγμένοι στο Ιερό Μονοπάτι και είναι εν Χριστώ και έχει ανοίξει η θύρα του Ιησού στο κεφάλι, έχουν δηλαδή χριστοποιηθεί, είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνεργάζονται με κατάνοιξη και σεβασμό. Αυτό το κορίτσι λοιπόν στα 45 χριστοποιήθηκε και άρχισε να έχει τη δύναμη να κάνει πολύ σοβαρά θαύματα. Τελικά τι συνέβη όμως? Όταν αρχίσανε οι μικρανίες οι τρομερές στο κεφάλι της και να τρέμει όλη νύχτα και να έχει επιθέσεις από το σκοτάδι στο σπίτι της και στη μητέρα της, έγραψε ένα γράμμα σε αυτόν τον άνθρωπο που ήταν η αδερφή ψυχή της και του είπε: «Ξέρεις, είμαι η κοπέλα που σε είχε βρει πριν 20 χρόνια, κοντεύω να πεθάνω από τους πόνους, παίρνω αντιεπιληπτικά», του είπε, «και οι γιατροί μου λένε να βρω ένα medium». Ήτανε πολύ έντονα πνευματικό αυτό που της συνέβαινε. Ήξερε η κοπέλα το όνομα Τατιάνα. Αυτή η Τατιάνα λοιπόν ήτανε ιερωμένη αυτού του ανθρώπου. Ενώ αυτά τα δύο άτομα έπρεπε να κάνουν ένα Άγιο Παιδί και να δουλέψουν για την ανθρωπότητα, αυτός έκανε έρωτα ελεύθερο με μία γυναίκα η οποία ήτανε μάγισσα. Αυτή η γυναίκα λοιπόν του έκανε μάγια της χειρότερης μορφής. Εγώ της έκανα θεραπείες της κοπέλας και τη μαλάκωνα και προσπαθούσα να τη βοηθήσω, αλλά δεν είχα το χάρισμα του να εξορκίσω αρχιδαίμονες από την 5η και 4η διάσταση. Οπότε την έστελνα σε μία ψυχολόγο μεγαλύτερη γυναίκα που ξέρει από αυτά
και της έκανα και spinal attunement. Μόλις λοιπόν της έκανα το spinal attunement, μετά από 10 χρόνια δουλειάς, βίωσε το φόβο του θανάτου και άρχισε να θεραπεύεται η ψυχή της και να μην φοβάται να γιωθεί. Είχε όμως να αντιμετωπίσει ένα μηνόταυρο που της κούναγε τα πράγματα στο σπίτι και της ρήμαξε την κοινωνική της ζωή και την οικονομική της ζωή. Πήγε για ύπνωση σε ειδικό στη Λονδίνο spirit release ψυχολόγο, πλήρωσε 2.200 ευρώ, έκανε 14 συνεδρίες και κατάφερε να βγάλει το δαίμονα αυτό μόνο αφότου έβγαλε την αδερφή ψυχή της και αυτή την Τατιάνα. Αυτή η Τατιάνα λοιπόν ήταν και αυτή θεραπεύτρια. Όμως αυτή ήθελε να τον εκδικηθεί, γιατί αφότου έστειλε το γράμμα η κοπέλα στην αδερφή ψυχή της, αυτός κατάλαβε ότι κάτι κακό συμβαίνει εδώ πέρα και την έβαλε να κάνει έκτρωση. Αυτή λοιπόν τον κακοποίησε με το χείριστο τρόπο. Έβγαλε βούκινο στο ίντερνετ ότι την έβαλε να αποβάλει και της απέβαλε το παιδί γιατί ήταν δαίμονας, οπότε του κατέστρεψε τη φήμη του και όλη αυτή η κακή ενέργεια ήρθε πάνω στην αδερφή ψυχή του που ζούσε στην Κρήτη. Και όχι μόνο αυτό, του είχε πει ότι αυτή είναι ψευδαισθησιακή και έχει τρομερή ντροπή μέσα της και η ντροπή της χαμηλώνει τη δόνηση. Δεν είναι για σένα αυτή η γυναίκα. Αυτή η γυναίκα λοιπόν άρχισε να έρχεται στην Κρήτη και να κάνει μαγείες με τις οθήκες και τη μήτρα της κοπέλας αυτής που ήταν εν Χριστώ η ζωή της και έχει αφιερώσει τη ζωή της στο να κάνει θαύματα σε παιδιά με λευχαιμία και καρκίνο. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν την απέκλεισε από τη ζωή του. Αυτή όμως τον εκδικήθηκε. Και τι έκανε? Της έστειλε φύλακες δαίμονες να μην μπορέσουν οι ψυχές τους να βρεθούν. Κάθε φορά που ερχόταν οι ψυχές να βρεθούν, η κοπέλα πάθαινε τρομερές νευραλγίες, κουνιόταν τα μάτια της και τα αυτιά της και τα κρανιακά της νεύρα. Της δώσανε τριπλάσια φάρμακα για να μπορέσει να κατευνάσει τον πόνο. Αυτή η γυναίκα λοιπόν 12 ολόκληρα χρόνια πάλεψε με πράγματα που δεν ήταν δικά της. Με το να κάνει ελεύθερο έρωτα η αδερφή της ψυχή εν Χριστώ με τη μάγισσα αυτή, έφερνε πάνω στην κοπέλα στην Κρήτη δαιμόνια, συκοφαντία, χαμηλές ενέργειες. Αυτή η κοπέλα ήδη είχε θέμα με το νευρικό σύστημα και τη χειροτέρεψε αυτή η Τατιάνα. Αυτή η Τατιάνα συνεχίζει να είναι στην Κρήτη και συνεχίζει να χρησιμοποιεί τη γυναίκα αυτή από τη μέση και κάτω. Οπότε αυτή η γυναίκα δέχτηκε από τον Ιησού Χριστό μία εντολή. Της λέει: θέλεις να δουλέψεις σαν δούλα Κυρίου Χριστού? Θέλεις να γίνεις εξορκίστρια? Και του είπε του Χριστού: εγώ να γίνω εξορκίστρια, να βοηθήσω τις κοπέλες που έχουν μαγείες, που τις λένε Σοφία, αλλά εσείς να μου βγάλετε τους πόνους μου και να μου φέρετε αγάπη στη ζωή μου, γιατί η κοπέλα είναι 25 χρόνια χωρίς σύντροφο, γιατί ακολουθούσε τους νόμους του Θεού, ενώ ο άλλος άνθρωπος ακολουθούσε τους νόμους της μάγισσας. Τελικά ήρθε αυτός ο άνθρωπος στην Κρήτη 8 χρόνια και τη βοήθησε και την προστάτευε από τις οντότητες αυτές, οι οποίες της κουνούσαν το κρεβάτι, της κάνανε επιθέσεις, δεν την αφήνανε να κοιμηθεί, και οποιαδήποτε δουλειά έκανε αυτός ο άνθρωπος με το δικό του κανάλι, όταν συνδεόταν με το κανάλι της κοπέλας αυτής, η κοπέλα αυτή φορτωνότανε όλο αυτό το κάρμα. Ό,τι λοιπόν έκανε αυτός ο άνθρωπος, που ούς ο Θεός συνέζευξεν, πήγε ενάντια, της έκανε τόσο μεγάλη ζημιά που ακόμα παλεύει η κοπέλα. Μετά το φόβο του θανάτου που τον καθάρισε, αφού του άρχισε να πιστεύει ότι θα βρεθεί ελπίδα και θα γίνει κάτι να σωθεί, τότε σιγά σιγά μόνη της κάθε μέρα την έβλεπε τη μάγισσα μέσα στη μήτρα της. Το κακό είναι ότι αυτή η κοπέλα έπαθε μορφώματα στις οθήκες επειδή η άλλη γυναίκα έκανε μαγεία εναντίον της και το φορτώθηκε από την αδερφή ψυχή της, φορτώθηκε αυτή
το ανάποδο του Ιερού Παιδιού, καρκίνο στις οθήκες. Χθες λοιπόν η κοπέλα αυτή πήγε και προσευχήθηκε σε έναν Άγιο Φανούριο στο Μυλοπόταμο, όπου υπάρχει ένα ιερό δέντρο. Αφιέρωσε εκεί μία πέτρα που ήταν για αυτήν πολύ βαθιά χαρά και κατάκτηση να την έχει μαζί της, μία πέτρα του Ορφέα. Και σήμερα το βράδυ μου είπε η κοπέλα αυτή ότι πήγαν οι άγγελοι και της θεράπευσαν τις οθήκες και της θεράπευσαν και τα εγκολπώματα που έχει πάθει, διότι υπερλειτουργούσε το σώμα της για να καθαρίζει αυτή την Τατιάνα, τη μάγισσα. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι πρέπει να έχετε πίστη και ελπίδα και πρέπει να κοιτάτε μέσα σας. Τυχαίνει αυτή η Τατιάνα να κάνει παρέα με τους κουμπάρους της. Πήγε λοιπόν αυτή η κοπέλα, μετά από αυτό που της είπα εγώ και η ψυχολόγος, να πάει να την αντιμετωπίσει face to face και της ζήτησε συνεδρία ύπνωσης. Της λέει πρέπει να καθαρίσεις πρώτα, της πήρε 200 ευρώ και μετά θα σου κάνω ύπνωση και θα σε φτιάξω, της είπε. Και της είπε να βγάλει το εικονοστάσι της από το σπίτι της και της είπε να κόψει τη βαφτιστήρα της και τη βάφτιση που είχε κάνει. Φρίκαρε η κοπέλα βέβαια, γιατί χωρίς τις εικόνες δεν πάει πουθενά. Και τελικά την αγκάλιασε την κοπέλα αυτή και εκείνη την ώρα της είπε σε συγχωρώ. Όμως υπήρχε τόσος πολύς θυμός, τόση οργή, τόση απελπισία, γιατί πόναγε φοβερά, πάθαινε συνέχεια ημικρανίες και τώρα δεν μπορούσε ούτε να περπατήσει 20 μέρες. Έκανε πάρα πολύ προσευχή και συγχώρεσε τους φίλους της που κάνουν παρέα τη μάγισσα. Εχθές λοιπόν το βράδυ κάτι έγινε και με πήρε σήμερα τηλέφωνο η κοπέλα αυτή και μου είπε «Δόξα σοι το δείξαντι το φως, συντριβήτωσαν υπό τη σημείωση του τύπου του ξύλου του Τιμίου Σταυρού σου πας ενάντια δυνάμεις. Ως ανάεν της υψής της ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου». Όταν θέλεις να πιστεύεις στον Ιησού Χριστό, μόνο σου, μέσα σου, πρέπει να επιμένεις, γιατί υπάρχουν πολλοί αντίχριστοι εκεί έξω που μπορούν να σου βλάψουν 20 χρόνια την υγεία σου και πάρα πολλά χρόνια τα οικονομικά σου και τα ερωτικά σου. Γι' αυτό λοιπόν μην ακούτε αυτούς που λένε να βγάλετε τις εικόνες από το σπίτι. Το να έχεις ένα εικονοστάσι με το Χριστό, την Παναγία και αυτούς που εσύ πιστεύεις μπορεί να είναι τα δέντρα, μπορεί να είναι ο Βούδας, δεν ξέρω. Εγώ ξέρω ότι εγώ έχω δώσει το κανάλι μου για τον Ιησού Χριστό και να βοηθήσω κοπέλες οι οποίες έχουν πρόβλημα με το γάμο. Αυτό ήθελα να πω και εύχομαι αυτή η γυναίκα να μην πάθει καρκίνο, γιατί της κοπέλας τον καρκίνο της τον θεραπεύσανε οι άγγελοι και ο Ιησούς Χριστός. Μπορεί να είναι μόνη της και να μην έχει αγάπη και αγκαλιά και αυτή η γυναίκα να πήρε την αγκαλιά της με ένα σωρό δαιμονιστικούς τρόπους, αλλά πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Και το δέντρο το ιερό βρίσκεται σε ένα μέρος που λέγεται Αχλαδέ, στο Μυλοπόταμο. Δεν ξέρεις ποτέ πώς θα έρθει το θαύμα και τι θα γίνει. Εύχομαι αυτή η κοπέλα να μπορέσει να παντρευτεί τελικά, γιατί θέλει να παντρευτεί, και εύχομαι να θεραπεύσει καρκίνο σε όλο τον κόσμο, σε εκατομμύρια παιδιά. Γιατί την καθήλωσε η Τατιάνα η μάγισσα και άλλαξε και πόλη. Έμενε στα Χανιά και τώρα μένει στο Ρέθυμνο. Και δεν έχει δουλειά και δεν έχει υγεία ως σήμερα. Γι' αυτό σας λέω, ή πιστεύεις ή δεν πιστεύεις. Ευχαριστώ πολύ.